Radio Λευκοσία. 60 χρόνια μετά, άνθρωποι και αντικείμενα αφηγούνται την ιστορία. Ανδρέας Σακαλής, Καινή Διαθήκη που κρατούσε ο οικότροφος Ανδρέας Σακαλής στο Κολέγιο Τερασάντα τα Χριστούγεννα του 1963. Όταν άρχισαν τα γεγονότα και ακούσαμε ότι πράγματι κάτι συνέβαινε, ξανακάλεσε μας ο διευθυντής μας, ο πατέρ Μασιμίνο, να μας αναγγείλει ότι παιδιά κάτι συμβαίνει και πρέπει να μείνουμε εγκλειστοί μέσα στο σχολείο. Δηλαδή να αποφεύγουμε τις μετακινήσεις είτε μες στην αυλή, είτε μες στα γήπεδα, είτε γύρω από το σχολείο. Το μεσημέρι μετά το φαγητό μας εκάλεσε ο διευθυντής πάλι μες στο γραφείο του και μας είπε, παιδιά, για να είμαστε ακόμα ασφαλέστεροι από οποιοδήποτε περιστατικό, είτε βομβαρδισμό είτε οτιδήποτε άλλο, θα εισηγούμουν να απογειατήσουμε πάνω στην ταράτσα του σχολείου μας τη σημαία του Βατικανού. Πράγματι, ανεβήκαμε πάνω στην ταράτσα και αρχίσαμε και βάφαμε